Λίγα δευτερόλεπτα. Δεν κάνω πλάκα. Δεν κάνω πλάκα. Το νιώθω εδώ, στα Τζίπρο. Ποιος ήταν ο ιδρυτής της Apple? Ναι, εσύ τι πιστεύεις? Ο Steve Jobs. Μπράβο. Λοιπόν, ποιος ήταν ο ηγέτης της Σοβιετικής Ένωσης κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο? Ο Στάλιν. Πάρα πολύ σωστά και πάμε και στην τρίτη μας ερώτηση. Ποια είναι η πρωτεύουσα του Μπουτάν? Γαμώ την Μπουτάν μου. Όχι, εγώ δεν το έχω. Από μια συσκευασία Ostrix. Είναι διάφανες ταινίες. Είτε άμα ροχαλίσετε, ελπίζω να μην ροχαλίσετε, να μην υποφέρουν οι κοπέλες σας. Τίποτα, σας πουργίτια. Δοκιμάστε το προϊόν μας, επισκεφτείτε τη σελίδα μας, πατήστε και ένα like, πατήστε like ρε παιδιά. Τώρα. Εγώ θα το δοκιμάσω τώρα, να σου πω. Λίγησε το λίγο και κόλλα το. Και περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα. Δεν κάνω πλάκα. Δεν κάνω πλάκα. Το νιώθω εδώ, στα Τζίπρο. Όχι, είναι πολύ ωραίο. Είναι όντως πολύ ωραίο. Είναι τρομερό προϊόν. Αναπνέεις παραπάνω. Παίρνεις παραπάνω. Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή αρχή. Έχουμε εκτόξευση στις πωλήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστούμε για τη βοήθεια.